Είναι με μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα μεταξύ σας και ευχαριστώ ιδιαίτερα το Γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Αθήνα για την πρόσκληση αυτή. Το βάρος να μιλώ μετά τον κύριο Παπαδημούλη είναι απροσπέλαστο, αλλά αυτό με τιμά πραγματικά ιδιαίτερα. Και εύχομαι να μπορέσω να αντεπεξέλθω στη συμμετοχή του κύριου Παπαδημούλη. Βρίσκομαι σήμερα μεταξύ σας. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι επικροτώ τη συμμετοχή μου μέσω διαδικτυακών συνδέσεων και ότι συνηθίζω και αποδέχομαι την νέα πραγματικότητα. Όχι, η συμμετοχή μου με αυτόν τον τρόπο ήταν επιβεβλημένη υπό τις περιστάσεις τις οποίες θέλω να πιστεύω ότι είναι απόλυτα προσωρινές. Εφόσον θα ήθελα και θα έπρεπε να βρίσκομαι πραγματικά εκεί, η κρίση COVID ελπίζω να περάσει σύντομα και έτσι να μπορούμε να πραγματοποιούμε τέτοιους είδους συζητήσεις διαζώσης. Βρίσκομαι αυτή τη στιγμή στη Λευκοσία στην Κύπρο. Είμαι όμως υπάλληλος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στις Βρυξέλλες. Είμαι λειτουργός στη Διεύθυνση Μετανάστευσης και Εσωτερικών Υποθέσεων. Γιατί βρίσκομαι εδώ και μιλώ για αυτά τα θέματα θα το δείτε στη συνέχεια της συμμετοχής μου σε την εκδήλωση. Καθώς ερχόμουν σήμερα να συνδεθώ και να λάβω μέρος σε αυτή την εκδήλωση, έντονα σκεφτόμουν μια απλή ερώτηση, την οποία είχε κάνει και ο επικεφαλής του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου σήμερα το πρωί. Και τώρα, με τις συζητήσεις με αφορμή τον Brexit, έφερε στο προσκήνιο ξανά την ερώτηση του τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Για να φτάσουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, περάσαμε μέσα από διάφορα στάδια εξέλιξης. Κάποιοι ανέμεναν περισσότερα κατά τη διάρκεια αυτών των εξελίξεων, κάποιοι δυσανασχετούσαν με τα περισσότερα. Ο Παγκόσμιος Πόλεμος τέλειωσε και η Ευρώπη μετρούσε τις απώλειές της, όμως έχτιζε και ένα όνειρο. Φάνηκε εξ αρχής ότι μια ολοκλήρωση σε όλα τα επίπεδα, κοινωνικά, οικονομικά, δεν θα ήταν δυνατή. Έτσι προχώρησε μόνο στην οικονομική κοινότητα, αλλά παράλληλα και στην κοινότητα άνθρακα και σιδήρου. Κατά την άποψή μου, πίσω από αυτή τη συγκεκριμένη κοινότητα, οι οραματιστές της Ευρώπης έθεταν τη μόνη ίσως αρχή, την οποία όλοι θεωρούμε πλέον τον γνώμονα για την πρόθεση των εργασιών μας. Σήμερα και πάντα. Αυτή η αρχή δεν είναι άλλη από την ειρήνη. Εφόσον ελέγχεται ο χάλιβδας και το σίδηρο, ελέγχεται ο πόλεμος, εξασφαλίζεται η ειρήνη. Η ειρήνη προϋποθέτει λοιπόν την ειρηνική συνύπαρξη των πολιτών. Η ειρήνη οφείλει να παρέχει την ειρηνική συνύπαρξη των πολιτών. Το πείραμα Ευρωπαϊκή Κοινότητα ξεκίνησε, προχωρήσαμε στην αρχή στην εξασφάλιση των οικονομικών συγκυριών με τους κανόνες, όπως για παράδειγμα αυτούς του ανταγωνισμού. Η συνθήκη της Ρώμης μόνο αυτό είχε στις διατάξεις της. Σύντομα όμως φάνηκε ότι η συνέχιση και μόνο της οικονομικής κοινότητας με βάση τις αρχές της οικονομίας δεν ήταν ικανοποιητική. Και έτσι η πρώτη υπόθεση στο δικαστήριο κατατίθεται, η υπόθεση που αμφισβητεί αυτή την ίδια την κοινότητα με βάση την αντίθεσή της σε θεμελιώδεις αρχές, σε ανθρώπινα δικαιώματα. Όλα λοιπόν τα αφήνουμε στο δικαστήριο, όλα δείχνουν ότι το δικαστήριο, εφαρμόζοντας τις διατάξεις της συνθήκης της Ρώμης, δεν πρόκειται να κάνει τίποτε άλλο από την απόρριψη της υπόθεσης. Και σαν ένας υπέροχος κεραυνός εν αιθρία, ελπίζω να κατανοείτε την παραδοξότητα με την οποία χρησιμοποιώ αυτή τη φράση, το δικαστήριο διάβασε μέσα στη συνθήκη τις θεμελιώδεις αρχές, δηλαδή τα ανθρώπινα δικαιώματα. Λέω τη λέξη διάβασε με αυτόν τον τρόπο, γιατί στην ουσία το δικαστήριο έγραψε αυτή την διάταξη, η οποία δεν υπήρχε, αλλά όμως πλέον αποτελούσε τμήμα της συνταγματικής τάξης της Ευρωπαϊκής Κοινότητας. Σιγά σιγά όλο και περισσότερες κανονιστικές πράξεις της διοίκησης εφαρμόζονταν, προνοώντας μια δειλή μεν προστασία ανθρωπίνων δικαιωμάτων, και το δικαστήριο όλο και περισσότερο, με τόλμη όμως αυτό, διαβάζει ή έγραφε και άλλα δικαιώματα και ο κατάλογος μεγάλωνε. Μέχρι που φτάσαμε και στην υπόθεση που το δικαστήριο αποφασίζει ότι η Συνθήκη Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης αποτελεί νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι υπερασπιστές των ανθρωπίνων δικαιωμάτων θριάμβευαν. Αναπόφευκτα όμως οι σκεπτικιστές δεν δίστασαν να κατηγορήσουν το δικαστήριο ακόμα και για πολιτικό ακτιβισμό.
Φτάνουμε στο 1995-96, όπου η υπόθεση Grant κατατίθεται στο Λουξεμβούργο. Η Grant εργαζόταν σε μια υπηρεσία τρένων στο Ηνωμένο Βασίλειο και ζήτησε από την υπηρεσία της να της δοθούν όλα εκείνα τα ωφελήματα που εδίδονται σε εργαζομένους της εταιρείας βάσει της σχέσης τους της οικογενειακής. Είτε αυτό ήταν γάμος, είτε αυτό ήταν σύμφωνο συμβίωσης. Ένας υπάλληλος της υπηρεσίας της μπορούσε να έχει κάποια ωφελήματα μόνο και μόνο επειδή ήταν παντρεμένος. Η Grant όμως δεν μπόρεσε να πάρει αυτά τα ωφελήματα. Η Grant δεν μπόρεσε να τα πάρει διότι οι συνθήκες αυτές που έδιναν τα δικαιώματα ήταν διαφορετικές στην περίπτωσή της. Ενώ ένας συνάδελφος της θα έπαιρνε τα δικαιώματα γιατί ήταν παντρεμένος με μία γυναίκα, ή μία συνάδελφος της θα έπαιρνε τα ίδια δικαιώματα γιατί ήταν παντρεμένη με ένα άντρα, η Grant είχε σύμφωνο συμβίωσης με μία άλλη γυναίκα. Οπότε δεν μπόρεσε να εξασφαλίσει τα συγκεκριμένα δικαιώματα. Το δικαστήριο λοιπόν ήταν ενώπιον αυτής της υπόθεσης και όλοι αναμέναν ότι ο κατάλογος αυτός που άρχισε σιγά σιγά να χτίζει το δικαστήριο επρόκειτο να επεκταθεί ούτως ώστε να δοθούν δικαιώματα που απορρέουν από γάμο ή συμβίωση σε άτομα του ίδιου φύλου. Το δικαστήριο όμως είπε όχι. Για τους οραματιστές της συνέχισης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων αυτή η υπόθεση ήρθε ως πράγματι ένας κεραυνός εν ευθεία. Όμως ας δούμε λίγο γιατί ενδεχομένως το δικαστήριο να προχωρήσει σε αυτή τη φάση. Η συνθήκη του Άμστερνταμ μόλις είχε επικυρωθεί και το άρθρο 19 της συνθήκης δημιουργεί την αποκλειστικότητα αλλά και την ρητή υποχρέωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης να ενεργεί εναντίον των διακρίσεων σε διάφορες κατηγορίες συμπεριλαμβανομένου και της απαγόρευσης της διάκρισης σεξουαλικού προσανατολισμού. Μήπως το δικαστήριο με την άρνησή του να προστατεύσει την Grant δημιούργησε στην Ευρωπαϊκή Ένωση μια υποχρέωση να χρησιμοποιήσει αυτή τη διάταξη για να προχωρήσει? Μήπως με αυτόν τον τρόπο το δικαστήριο κερδίζει διπλά? 1. Δεν το κατηγορούμε πλέον για ακτιβισμό. 2. Υποχρεώνει το Συμβούλιο να ενεργεί. Και πράγματι μέσα στην απόφαση αυτή ρητά το δικαστήριο αναγνωρίζει ότι αφού υπάρχει αυτή η ρύθμιση πρέπει το Συμβούλιο να προχωρήσει στη θέσπιση κανονισμών ή οδηγιών ούτως ώστε να προστατεύει τη διάκριση με βάση τον σεξουαλικό προσανατολισμό. Σύντομα λοιπόν η οδηγία για την ισότητα στις εργασιακές σχέσεις θεσπίζεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σιγά σιγά, δειλά, αργά, συνεχίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση πλέον στη διοίκησή της να αποκτά νομολογία νομοθεσία, η οποία να ρυθμίζει τη διάκριση. Πλέον το δικαστήριο δεν θα επιβάλλει, πλέον δεν θα είναι τα δικαιώματα αυτά απόκτημα μιας διαμάχης, αλλά θα είναι ένα αποτέλεσμα μιας πολιτικής, μιας ρητής πολιτικής, την οποία η Ευρωπαϊκή Ένωση οφείλει στους πολίτες της. Αυτός ήταν και ο τρόπος με τον οποίο προχώρησε σιγά σιγά η συμπερίληψη των θεμάτων που αφορούν την σεξουαλική προτίμηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Μάλτα παρουσιάστηκε αυτός ο κατάλογος και τότε προχωρήσαμε στα συμπεράσματα του Συμβουλίου, όπου το Συμβούλιο ζήτησε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή κάθε χρόνο να παρουσιάζει την λίστα αυτή με τις ενέργειες για την προάσπιση των δικαιωμάτων. Πράγματι, κάθε χρόνο και για 5 χρόνια η Ευρωπαϊκή Επιτροπή
προχωρούσε σε αυτή τη δημοσίευση μέχρι φέτος, όπου στις 18 Μαΐου, αν δεν κάνω λάθος, η Επίτροπος Ελένα Ντάλη παρουσίασε την τελική αναφορά με τη λίστα των δράσεων. Το Υπουργικό Συνέδριο, το Ανώτατο Υπουργικό Συνέδριο της Φινλανδίας είναι το επόμενο που θα ήθελα να αναφέρω, διότι ήταν η πρώτη φορά που η Ευρωπαϊκή Επιτροπή μαζί με την Φινλανδική Προεδρία προχωρούν σε ένα ανώτατο συνέδριο υπουργικό, το οποίο για πρώτη φορά έφερνε μαζί 400 συμμετέχοντες από την Ευρώπη αλλά και από όλο τον κόσμο, όπου το θέμα ήταν η προάσπιση των δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων στην Ευρωπαϊκή Ένωση από το 2000 και μετά. Βεβαίως και υπήρχε η πρώτη μέρα ήταν αφιερωμένη στις ομιλίες και τις διαβεβαιώσεις όλων των υπουργών που ήταν σε αυτή την εκδήλωση προσκεκλημένοι. Όμως υπήρχε και η δεύτερη μέρα και η πιο σημαντική, όπου η Ευρωπαϊκή Επιτροπή οργάνωσε 6 workshop, τα οποία αφορούσαν θέματα μείζοντα για την διάκριση των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Το πρώτο από αυτά τα workshops ήταν για το έγκλημα μίσους και για την ρητορική του μίσους εναντίον ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Το δεύτερο ήταν το intersectionality και multiple discrimination, το οποίο είναι η διάκριση σε διαφορετικά επίπεδα και κατηγορίες. Μια πάρα πολύ σημαντική διάκριση που έχουμε πλέον στο θέμα των LGBTI rights, των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων, ότι ενδιαφερόμαστε όχι μόνο για την διάκριση την οποία μπορούν να υποστούν ως ΛΟΑΤΚΙ άτομα, αλλά και για άλλα, όπως για παράδειγμα αν είναι κάποιος μετανάστης ή αν κάποιος είναι ανάπηρος. Το τρίτο ήταν οι διακρίσεις τις οποίες υφίστανται άτομα intersex. Το τέταρτο ήταν οι διακρίσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων των LGBTI, των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων στις χώρες της γειτονίας, αλλά και τις χώρες της enlargement, της enlargement, επέκταση, της διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επίσης ήταν το workshop για τα άτομα, τα ΛΟΑΤΚΙ και για τις οικογένειες τους, όταν αυτά αφορούν τα δικαιώματα, την μετακίνησή τους μέσα στα κράτη-μέλη. Και το επόμενο ήταν τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων, όταν αυτά ασκούν το δικαίωμά τους για αιτητές ασύλου. Και είχα την ευκαιρία και την τιμή να προεδρεύω αυτό το workshop, στο οποίο, κύριε Παπαδημούλη, συνάδελφός σας, η κυρία Μαλίν Πιόρκ, ήταν η keynote speaker, μια εξαιρετική, σπάνια συνάδελφός σας, την οποία ευχαριστώ και δημόσια για την συμμετοχή της. Και ήταν η πρώτη φορά που αυτό το intersectionality που είχα προηγουμένως πει εφαρμοζόταν. Ήταν το μόνο workshop το οποίο δεν οργάνωνε και προείδρευε η Διεύθυνση Ισότητας, η DD Just, της δικαιοσύνης. Ήταν η πρώτη φορά που η Διεύθυνση Μετανάστευσης έμπαινε μέσα στον χώρο αυτό και αποδεχόταν ότι αυτό είναι ένα θέμα που αφορά εμάς, τη μετανάστευση, ακόμα περισσότερο από τη δικαιοσύνη. Άρα βλέπουμε ότι στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή άρχισε αυτό που λέμε συνήθως the mainstreaming. Άρχισαν όλα τα θέματα
της Ευρωπαϊκής Ένωσης να περνούν κάτω από το πρίσμα και από τον φακό της ισότητας και συγκεκριμένα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Αυτό το συνέδριο έγινε το Σεπτέμβριο του 2019, λίγο πριν η νέα επιτροπή συγκροτηθεί και λίγο πριν η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ανακοινώσει ότι επρόκειτο μέσα στην νέα επιτροπή να υπάρχει επίτροπος ο οποίος θα είναι αποκλειστικά και μόνο αρμόδιος για την προώθηση της ισότητας. Η επίτροπος Ελένα Ντάλη, την οποία ο κύριος Παπαδημούλης είχε αναφέρει στην τοποθέτησή του, έλαβε τις οδηγίες της από την πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, έλαβε τις οδηγίες της, τις οποίες συμπεριλαμβανόταν μέσα και η προώθηση της στρατηγικής για την πρόθεση των δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Η Ελένα Ντάλη είναι η Μαλτέζα Επίτροπος, η οποία έχει επομιστεί το δύσκολο έργο, και το λέω δύσκολο γιατί είναι ένα καινούριο έργο. Δεν είναι μια πολιτική η οποία συνεχίζεται, αλλά είναι μια πολιτική η οποία θα χτιστεί. Κάτω από μέσα στο mandate της, μέσα στις οδηγίες που έχει λάβει από την πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, είναι να παραδώσει φέτος την στρατηγική για την ισότητα των φύλων, τη στρατηγική για τη συμπερίληψη των ατόμων Ρωμά στις κοινωνίες, την στρατηγική για την ισότητα στην πληρωμή και την διαφάνεια του μισθού, την στρατηγική για τους αναπήρους και βεβαίως την στρατηγική για την πρόθεση των δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η Επίτροπος έχουν ήδη το Μάρτιο του 2020 δόθηκε και η εντολή να δώσει τη στρατηγική για τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Αυτή η στρατηγική αναμένεται κάποια στιγμή να δοθεί μέσα στον χρόνο, όπως και ο κύριος Παπαδημούλης είπε προηγουμένως. Η Ελένα Ντάλη διορίστηκε και για να υποβοηθηθεί στο έργο της, και εφόσον αναγνωρίζουμε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή ότι η ανάγκη για την προστασία των δικαιωμάτων στην ισότητα δεν μπορεί να είναι μεμονωμένη, αλλά αυτή πρέπει να βρίσκεται σε όλα τα επίπεδα των πολιτικών, αποφασίστηκε να δημιουργηθεί ένα task force, το οποίο θα παρτίζουν οι συντονιστές ισότητας σε κάθε διεύθυνση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Άρα λοιπόν ζητείται από όλες τις διευθύνσεις να διορίσουν ένα συντονιστή για να συμμετέχει στο task force αυτό της Ελένα Ντάλη. Η διεύθυνση λοιπόν μετανάστευσης και εσωτερικών υποθέσεων διόρισε εμένα ως τον συντονιστή σε αυτό το task force και είμαι μέλος της επιτροπής αυτής, του task force αυτού. Το task force είναι το υπεύθυνο όργανο για την συγγραφή και των διαφόρων στρατηγικών. Και έτσι έχουμε διάφορα συγκεκριμένα groups τα οποία ασχολούνται με την συγγραφή αυτών των κειμένων. Ως μέλος του Task Force είμαι στην ομάδα των 12 συντονιστών, οι οποίοι γράφουμε την στρατηγική για τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα, και ήδη έχουμε κάνει την επίσημη διαβούλευση με την κοινωνία των πολιτών για να προχωρήσουμε στη συνέχεια της εργασίας μας.
νομίζω ότι έχω εξαντλήσει αυτά που ήθελα να σας πω για το Task Force, ενώ θα ήθελα να σας πω ότι το Task Force αυτό έχει μία γραμματεία η οποία είναι υπεύθυνη για την πρόθεση όλων των πολιτικών που λαμβάνονται κατά τη διάρκεια των διαβουλεύσεων του Task Force, και η γραμματεία αυτή είναι κάτω από την αρμοδιότητα της αναπληρώτριας Γενικής Γραμματέας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Άρα δείχνει αυτό το γεγονός την σημασία που δίνει η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για θέματα που αφορούν στην ισότητα. Θα μπορούσα να αναφερθώ σε ένα πολύ μεγάλο κατάλογο μικρών μεν, αλλά σημαντικών βημάτων που γίνονται στο επίπεδο της νομοθεσίας. Όπως για παράδειγμα θα μπορούσαμε, όπως είχα αναφέρει προηγουμένως στο employment, την οδηγία για την ισότητα στην εργασία. Θα μπορούσα να σας πω, ας πούμε, ακόμα περισσότερο και για διατάξεις που βρίσκονται σε διάφορα νομοθετήματα, όπως για παράδειγμα ο κώδικας θεωρήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή τον Schengen, της θεώρησης Schengen, περιέχει συγκεκριμένη διάταξη που δεν επιτρέπει την αρνητική απάντηση σε αιτήματα θεωρήσεων με βάση τον σεξουαλικό προσανατολισμό. Παραδείγματα αυτά που δείχνουν ότι σιγά σιγά μέσα στην νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης όλο και περισσότερο εμπλέκεται η απαγόρευση διακρίσεων και ιδιαίτερα η απαγόρευση διακρίσεων ατόμων σύμφωνα με την σεξουαλική τους προτίμηση. Διαβάζοντας σήμερα τον τίτλο της συμμετοχής μου, είμαι σίγουρος ότι αναμενόταν να ακούσετε κάποια συγκεκριμένα σχέδια, κάποιες συγκεκριμένες δράσεις ή και ενδεχομένως να μου επιτεθείτε σε εισαγωγικά, επειδή στην ουσία ακόμα δεν βλέπουμε κάτι σημαντικό να συμβαίνει. Και εγώ ήρθα εδώ και σας λέω ιστορίες από τα παλιά, για δικαστήρια του προηγούμενου αιώνα, αλλά αυτά είναι πράγματα τα οποία σήμερα θεωρούμε εξυπακουόμενα. Αλλά όμως αυτά είναι πράγματα που με κόπο και μόχθα αποκτήθηκαν από ανθρώπους που είχαν μία ιδέα και περισσότερο μια ελπίδα να δουλέψουν όλοι μαζί για να εξασφαλίσουν ένα καλύτερο αύριο. Και τα κατάφεραν σε κάποιο βαθμό καλά, σε κάποιο βαθμό λιγότερο. Αυτή την ελπίδα λοιπόν ήρθα να μοιραστώ μαζί σας σήμερα ως λειτουργός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και ως μέλος του Task Force για την ισότητα. Γιατί αν κάθομαι σήμερα εδώ και περηφανεύομαι για τη λίστρα δραστηριοτήτων, για το Υπουργικό Συμβούλιο της Φιλανδίας, την ομάδα εργασίας που προέδρευσαν για τις στρατηγικές που πρόκειται να παραδοθούν, δεν θα μπορούσα να το έκανα αυτό και κανένας μας δεν θα μπορούσε να το έκανε αυτό αν δεν υπήρχατε εσείς, οι εκπρόσωποι των μη κυβερνητικών οργανώσεων που με το θάρρος σας, τη δύναμή σας, την αυταπάρνησή σας δημιουργήσατε τις συνθήκες αυτές για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε πιο κάτω. Αυτή την ελπίδα ήρθα να ενισχύσω και να σταθώ κι εγώ και το Task Force δίπλα σας για αυτή τη συνέχεια που σας ανήκει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.